Έχω πολλές μέρες που λέω ότι αυτή η συζήτηση που οριοθετεί ο τίτλος της Εφημερίδας των Συντακτών ως θέμα της εκδήλωσης θα γίνει, έγινε και θα γίνει και θα συνεχίσει να γίνεται. Εγώ θεωρώ ότι καλώς πήγε, γιατί δίνει ένα συμβολισμό που λέει το εξής απλό. Μπορούμε να συζητήσουμε σαν προοδευτικός χώρος, μπορούμε να δούμε πολιτικές που συγκλίνουν στην αυτοδιοίκηση, σε κοινωνικά ζητήματα, σε κοινοβουλευτικές πρακτικές. Μπορούμε να οργανώσουμε την αντιπολίτευση απέναντι σε μια κακή κυβέρνηση που πότε ξύνει τον πάτο του βαρέλιου, πότε θεωρεί εισαγόμενη την ακρίβεια για 31 μήνες. Δεν βγήκε τίποτα από εκεί, απλώς το καπέλο στο Κασελάκη. Σε μια μέρα. Η συζήτηση έγινε και έγινε με τη συμμετοχή και ανθρώπων και πολιτών που τώρα βρίσκονται σε διαφορετικές τάσεις. Ο κύριος Κασελάκης για άλλη μια φορά δεν αυτοαναιρέθηκε. Πριν από μερικές μέρες έλεγε μην ακούτε, πώς το λέγε, τις φασαρίες το θόρυβο που γίνεται. Όχι, και ξαφνικά τον βλέπουμε να πηγαίνει σε μια εκδήλωση που υποτίθεται ότι δεν θα πήγαινε. Ένας πολιτικός πιστεύω ότι έχει αναφέρετο το δικαίωμα να επιλέγει αυτό που κατά τη γνώμη του είναι το σημαντικότερο. Πόσο εύκολα μπορεί να αλλάζει ένας πολιτικός νόμος? Αυτό είναι το θέμα. Δεν είναι το θέμα αν πήγε ο άνθρωπος. Ανθή, να σου πω κάτι. Γύρω από αυτή τη συζήτηση, η μεγαλύτερη συζήτηση που είχε ανοίξει, γύρω από αυτό το θέμα, η μεγαλύτερη συζήτηση που άνοιξε ήταν πώς θα συνυπάρξουν ΣΥΡΙΖΑ και Νέα Αριστερά στην εκδήλωση αυτή. Η παρουσία του Κασελάκη έχει ένα συμβολισμό ότι δεν είναι αυτό το μείζον. Το μείζον να συζητήσουμε.